Αυτό είναι από τα πιο τρομακτικά παιχνίδια που έχουν βγει σε όλη την ιστορία. Είμαι σίγουρη ότι αν είσαι λίγο μεγάλος, σίγουρα θυμάσαι τον ντόρο που είχε γίνει με αυτό το παιχνίδι. Και εμένα προσωπικά με έχει στοιχιώσει. Τον Νοέμβριο του 2014, μια μητέρα πήγε και πήρε στο παιδί της αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι. Συγκεκριμένα από ένα κατάστημα στο Οχάιο της Αμερικής. Η ανυποψίαστη μητέρα δίνει αυτό το παιχνίδι στο παιδί της και αυτό που βρήκε μέσα την άφησε τρομοκρατημένη. Πίσω από αυτό το αλουμινένιο κάλυμα που είχε το παιχνίδι βρήκε μια πολύ τρομακτική εικόνα. Στην εικόνα παρουσιάζεται μια κοπέλα, η οποία φαίνεται ότι είναι σαν δαιμονισμένη. Και δεν θέλω να δείξω όλη την εικόνα, καθώς στο υπόλοιπο μισό της εικόνας φαίνεται ότι αυτή η κοπέλα κάνει κάτι πολύ κακό. Δεν θέλω τώρα να δείξω ή να πω τι ακριβώς κάνει, αλλά όσοι ξέρετε, ξέρετε. Και να συμπληρώσω κιόλας ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι είχε ως ονομασία Evil Wand. Η συγκεκριμένη εικόνα ήταν τόσο τρομοκρατική που κατέληξε στις ειδήσεις. Purchased at a local dollar store. News Center 7's Lauren Clark with why a Kettering mother wants it off the shelves. A mother bought her toddler this princess wand at the dollar store behind me. Imagine her surprise when the curious little girl peeled back the... Και όλη η Αμερική μιλούσε για αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι. Όταν η μητέρα μας πήγε έξαλλη στον καταστηματάρχη του μαγαζιού που πούλησε αυτό το παιχνίδι και του είπε: «Συγγνώμη, τι κάνεις ακριβώς και πουλάς στα παιδιά αυτό το πράγμα?» Ο ίδιος λοιπόν αρνήθηκε να βγάλει αυτό το παιχνίδι από τα ράφια του καταστήματός του. Είχε γίνει τόσο μεγάλο θέμα που στην τελική η εταιρεία που έφτιαξε αυτά τα παιχνίδια αναγκάστηκε να τα αποσύρει. Και προφανώς για καλό λόγο. Δεν ξέρω, θυμάμαι από μικρή να βλέπω αυτή την εικόνα και με έχει τραυματίσει, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ό,τι χειρότερο.